Έξω τώρα. Πάμε να βγούμε λιγάκι. Έτσι, για δώστε μας μια εικόνα έξω. Ποιος είναι ο Καρανίντζας, είναι εκεί. Πού είναι αυτός? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πόσο μευτήριο είναι? Όχι, πού είναι? Α, αυτό δεν είναι ζωγραφιά είναι, δεν είναι αφίσα. Πόσο μου είστε? Γεια σου Σωτήρη. Είμαστε σε ένα πάρα πολύ ωραίο παιδικό δωμάτιο. Ναι, αλλά μην πεις λεπτομέρειες. Και πώς γίνονται όλα αυτά? Μην πεις τίποτα. Δεν μιλάω. Ξέφαγα. Θα τα πεις όλα σε ένα λεπτό και 19 δεύτερα. Σε λίγο ερχόμαστε να μας πεις. 18, Το κάνουμε και εμείς. Μην ανησυχείς, δεν θέλω να σου δώσουμε ιδέες για το νέο σπιτικό σου. Όχι, δεν θα το πάμε εκεί πάλι δηλαδή. Να ξέρεις. Αυτό δεν με πειράζει καθόλου, γιατί? Άντε, πάμε να πάρεις ιδέες τότε. Πάμε στον τρίτο. Εγώ έφερα και τη Σόφη μέσα. Καλό Σόφη. Καλή εβδομάδα. Φαντάζομαι γνωρίζεστε. Όντως. Πείτε μου. Για δώσε μας λίγο στο στούντιο, βέβαια. Δώσε μας λίγο στο στούντιο. Μισφέρετε το Σωτήρι μου. Α, έκατσε Σόφη τώρα. Ευχαριστώ, έβγαλες και εμένα, Γιώργο, να είσαι καλά. Έχω και την μπάλα της Σόφη. Είχαμε τη συστάση μεταξύ της Σόφη και του Κρατερού. Έλα, Σωτήρι. Έχω μια επιστροφή λίγο delayed. Εντάξει. Ωραία, θέλω να σου πω ότι Εδώ είμαστε και υπάρχει delay. προβλήματα, τι να πει κανείς. Είμαστε σε ένα ωραιότατο παιδικό υπνοδωμάτιο στον Κορυδαλό, όπου όλο αυτό που βλέπετε είναι φτιαγμένο στο χέρι. Και να σας πω ότι είναι και εδώ πέρα η μαμά μαζί μου, η οποία ετοιμάζεται να φέρει στη ζωή τη μικρή Στεφανία. Είναι η κυρία Μαρία, η οποία μόλις μπήκε μαζί μας, κυρίες και κύριοι. Νάτι, είναι η κυρία Μαρία, είναι 8 μηνών έγκυος. Και μαζί μας είναι και ο κύριος Νάθαν, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για όλο αυτό εδώ. Με το καλό, με το καλό, με το καλό μωρό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε αυτή τη φάση που είστε, επειδή θυμάμαι και από τα δύο τα δικά μου παιδιά, ένα από τα μελήματα των γονιών είναι πώς θα γίνει το παιδικό δωμάτιο. Και εσείς ψάχνετε καλά για τον τρόπο, βλέπω, αρκετά. Ναι. Αξίζει όμως. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το είχα δει και ζωντανά. Τη δουλειά του Νάθαν την είχα δει από άλλες μου δύο φίλες και είχα μείνει έκπληκτη. Και είπα ότι με το καλό θα μείνω κι εγώ έγκυος, το πρώτο πράγμα θα είναι αυτό. Να κάνω ένα τέτοιο δώρο στο παιδί μου. Αξίζει πάντως να το κάνετε κι εσείς, κύριε Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Αν και θέλω να σας πω και θα το δείτε ότι το πώς θα είναι το δωμάτιο του παιδιού πιο πολύ είναι στο μυαλό των γονιών. Το παιδί θέλει την αγκαλιά σας και τίποτα παραπάνω, τουλάχιστον τους πρώτους μήνες. Ναι. Είναι, ξέρεις, και λίγο όλο το marketing, πώς θα έχει το δωμάτιο, πώς θα έχει την κούνια, πώς θα έχει το ένα, το άλλο. Συμφωνώ. Απλά αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Να σας πω κάτι, και όχι μόνο για το παιδικό δωμάτιο, αλλά νομίζω και για το δωμάτιο του καθενός μας. Δηλαδή, είτε είμαστε εργένες, είτε για την οικογένεια, το να είσαι ένα δωμάτιο ή ένα κομμάτι του δωματίου σου που έχει μια διαφορετική εικόνα. Μπράβο. Ναι. Που δεν είναι συνήθως η συνηθισμένη ταπετσαρία, αλλά κάτι διαφορετικό που είναι δικό σου. Αυτό για μένα. Αλλάζει και η ψυχολογία, έτσι. Ο υπεύθυνος για όλα αυτά είναι δίπλα σας. Είναι δίπλα μου και να του πω και δημοσίως τα ευχαριστήρια. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκανε ό,τι καλύτερο και ό,τι και αν του ζήτησα το έκανε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νάθαν. Να είσαι καλά, Μαρία. Ευχαριστώ. Γεια σου, Νάθαν. Γεια σας, τι κάνετε? Πόσο εύκολο είναι και πόσο μπορεί να κοστίζει αυτό? Κοιτάξτε, μας πήρε περίπου 4 μέρες για να το ολοκληρώσουμε αυτό. Wow. Και τα παιδικά δωμάτια συνήθως χρεώνται ανάλογα με το θέμα, έτσι. Αλλά συνήθως κοστίζουν γύρω από 500 ευρώ έως 1000 ευρώ το πιο ακριβό. Κάπου εκεί περίπου κυμαίνονται οι τιμές. Εντάξει. Πάντως να πούμε ξεκάθαρα ότι εδώ πέφτει η δουλειά. Έχει πάρα πολύ δουλειά. Έχει πολλή δουλειά. Που για τι δουλειά θέλει δηλαδή, αλλά δεν είναι καλλιτεχνικό η. Και θα βλέπω το μεταξύ και φωτογραφίες από άλλες δουλειές σου σε άλλα σπίτια, δεν μπορούμε να είμαστε ταυτόχρονα. Είναι όλα στο χέρι, με αερογράφους δουλεύονται. Έχει πολλή μόνωση, πολλά υλικά. Και είναι μια πολύ κουραστική δουλειά, αλλά και πολύ αντιμετωπιστική από ψυχολογικής πλευράς. Ειδικά τα παιδικά δωμάτια μας κάνουν πολύ χαρούμενους γιατί δίνουμε χαρά και σε άλλους. Βλέπουμε και σε κέντρα διασκέδασης κάτι ανάλογο, έτσι. Παντού, σε σπίτια, ξενοδοχεία, εστιατόρια, τα πάντα μπορούμε να... Καφετέριες, τα πάντα. Θέλω να σας πω μια λεπτομέρεια έτσι. Ο σύζυγος της κυρίας Μαρίας ήθελε κάπου εδώ να βάλει μια σημαία του Ολυμπιακού. Αλλά δεν είναι πολύ κόλλα και το καταλαβαίνετε και το κλείσαμε για κάποια άλλη στιγμή. Ναι. Ήθελε τώρα στο δωμάτιο τώρα της κόρης μας να βάλει με το σήμα. Συμφωνώ κι εγώ, Ολυμπιακός είμαι, δεν λέω, αλλά όχι στο ναι, είναι υπερβολή. Ξέρετε ότι θα κάνει κοριτσάκι. Είδα, έχετε προπασίσει και το όνομα Στεφανία να του βγάλετε μικρή. Στεφανία Γκαλέτη. Στεφανία Γκαλέτη.
Και ήδη έχει φτιάξει δωμάτιο. Ωραία, πολύ ωραία αυτό. Ναι. Πολύ ωραία. Ο μονόχρωμος τοίχος είναι και μονότονος σε κάποιες περιπτώσεις. Χρειάζεται μια αλλαγή. Σίγουρα. Σόφι, τι θα ζητάγεις, θα σου Είστε στο... Τι θα ζήταγα, κάτι που να με ηρεμούσε, κάτι που να έχει να κάνει με τη γιόγκα. Κάτι με ειδικό. Ειδικό. Ναι. Μάλιστα. Μας αρέσει το ειδικό, εμείς το Σπύρο, όταν πάμε σε ειδικό το τσακίζουμε. Φαγητά φαντάζομαι. Ναι, συνήθως φωτογραφίζω το χώρο που θέλω να δουλέψω. Σε λεπτάκι. Το φωτογραφίζουμε, μιλάμε με τους πελάτες τι ακριβώς θέλουμε και μετά προσαρμόζω πάνω στις φωτογραφίες τις μακέτες μου, τις ιδέες μου και το βλέπουν ακριβώς πώς θα γίνει πριν καν ξεκινήσουμε. Είναι κάτι που είναι πολύ εύκολο για τον πελάτη, ας πούμε. Με το καλό η Στεφανία σας, το μωρό σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Με ένα πόνο. μπες. Με ένα πόνο. Ωραία είναι, Καταπληκτική. Ωραία. Στο τηλέφωνο.